Γεια σας παιδιά, εγώ είμαι η Γρηγοριάννα, είμαι 6 χρονών. Εγώ δεν ξέρω να διαβάζω, απλά κοιτάτε. Έχει εδώ αυτή την εικόνα και εγώ ξέρω να την λέω χωρίς να τη διαβάσω. Και έχω εδώ την μαμά μου. Γεια σας παιδάκια. Ναι, και με στηρίζει πάντα, με βοηθάει, με αγαπάει, μου δώνει πράγματα. Θα σας δείξω ότι μου πήρε σήμερα. Μου πήρε αυτόν τον τέλειο φακό. Δεν ξέρω πώς θα το κρεμάσω. Νομίζω θα το κρεμάσω σε αυτό εδώ το βιβλίο. Νομίζω ότι κάποιοι έχετε το διαβάσει, αλλά θα διαβάσουμε σήμερα αυτό εδώ το παραμυθάκι, αυτό εδώ. Πώς το λένε? Η κυρία... Υπέροχη. Η κυρία Υπέροχη. Και φυσικά η κυρία Υπέροχη έχει πολλές ιστορίες. Έχει πολλές ιστορίες, να ξέρετε. Έχει την κυρία Ψιλομύτα, έχει την κυρία... Έχει πολλούς κυρίους και κυρίες. Και είναι πολύ ωραία παραμυθάκια. Τα έχει στα βιβλιοπωλεία όπου πάτε. Τα έχει δει αυτά. Είναι καινούργιες βάσεις, έχει καινούργια και παλιά. Εγώ πρώτα πήρα τα παλιά μου και ύστερα πήγα τα καινούργια μου. Σωστά μαμά? Ναι. Και η μαμά μου, θα σας πούμε πότε γεννηθήκαμε, πότε. Μαμά, πες τους πότε γεννήθηκες. Εγώ ή εσύ? Εσύ να πεις πρώτη και εγώ εσύ.